σε αυτό το επεισόδιο. Περνάμε μέσα από καπνούς, καθαρίζω αυγά και η Αλεξάνδρα οδηγεί ανάμεσα σε κροκόδιλους. Μετά από 6 μήνες στην Παραγουάη, αξιωθήκαμε επιτέλους να φύγουμε και να συνεχίσουμε το ταξίδι μας. Η Παραγουάη μας ευχαρίστησε για την αρμένικη βίζιτα που της κάναμε, την ευχαριστήσαμε κι εμείς για τη μοναδική φιλοξενία. Ευχαριστούμε, ρε Παραγουάη! Βγάλαμε την πατροπαράδοτη αναμνηστική φωτογραφία, χαιρετήσαμε και τις αγελάδες και αφού φτάσαμε στα σύνορα, στηθήκαμε με μπόλικη υπομονή στην ουρά για να ολοκληρώσουμε τις γραφειοκρατικές διαδικασίες και να μπούμε νόμιμα στην Αργεντινή. Μπροστά μας στην ουρά είχαμε και ένα γκρουπάκι μπεμβεδάκηδες που μας είχαν προσπεράσει νωρίτερα την ίδια μέρα. Οι μοτοσικλέτες ήταν από το Περού, είχαν πινακίδες από Περού. Οι αναβάτες πάλι δεν νομίζω πως ήταν Περουβιάνοι. Μάλλον Ευρωπαίοι ήταν. Αν κρίνω τουλάχιστον έτσι από το βαρύ, από το πολύ σοβαρό ύφος που είχαν. Και είχαν κολλήσει γιατί δεν είχαν ασφάλεια για την Αργεντινή, για τις μηχανές τους. Γιατί υπάρχει και αυτή η μικρή λεπτομέρεια εδώ στην Αργεντινή. Αυτή τη στιγμή, σε αυτό το συγκεκριμένο σύνορο. Γιατί αν πας 10 χιλιόμετρα παραδίπλα, σε άλλο σύνορο, μπορεί να σου πούν απλά bienvenido και να σε αφήσουν να περάσεις χωρίς να συζητήσουν ασφάλεια, ούτε να σε ελέγξουν, ούτε τίποτα. Και αν δεν έχεις ασφάλεια, δεν μπαίνεις μέσα που να χτυπιέσαι. Πρέπει να καλέσεις ταξί, να αφήσεις το όχημά σου στα σύνορα, να πας μέχρι την κοντινότερη πόλη να αγοράσεις την ασφάλεια. Αν είναι Σαββατοκύριακο, την έβαψες γιατί είναι όλα κλειστά. Θα πρέπει να διανυκτερεύσεις και να περιμένεις να πάει Δευτέρα, να ξανακαλέσεις ταξί και να γυρίσεις στα σύνορα και με την ασφάλεια στο χέρι μπορείς πλέον να συνεχίσεις. Εντάξει, εμείς περνούσαμε κάθε τρίμηνο τα σύνορα, οπότε ξέραμε απ' έξω και ανακατοτά την νομοθεσία και είχαμε ετοιμάσει όλα τα χαρτιά που χρειαζόμασταν. Αλλά οι καημένοι μπεμβεδάκηδες πρέπει να είναι ακόμα εκεί, παιδιά. Ήταν και Κυριακή, καταλαβαίνετε τώρα. Η διαδρομή ήταν εξαιρετική. Απόλυτη ευθεία για περισσότερες από 2 ώρες. Πρέπει να μετρήσαμε περίπου 4.516.000 φοίνικες, αλλά ο Κίτσος δεν πτωήθηκε. Ετοιμοπόλεμος όπως πάντα, μας οδήγησε με ασφάλεια μέχρι το μέρος που είχαμε σχεδιάσει να διανυκτερεύσουμε. Το πρώτο μας βράδυ λοιπόν στην Αργεντινή έγινε στον εθνικό δρυμό Ρίο Πιλκομάγιο, όπου βρίσκεται και η πανέμορφη λίμνη Λαγούνα Μπλάνκα, που σημαίνει η λευκή λίμνη. Και τώρα αν με ρωτήσεις να σου πω ειλικρινά πόσο λευκή ήταν αυτή η λίμνη, θα σου πω ότι ήταν μέσα στη γλίτσα. Αλλά επειδή ήταν και εντελώς δωρεάν η όλη επίσκεψη και η διανυκτέρευση επίσης δωρεάν, τι θα τους πούμε εμείς αν μας ρωτήσουν? Υπέροχη η λίμνη σου, χρυσό μου, υπέροχη, πάρα πολύ καλή. Μούρλια, μούρλια.
Αφήσαμε λοιπόν το κολύμπι για άλλη φορά και περιοριστήκαμε σε ένα ρομαντικό περίπατο δίπλα στη λίμνη, απολαμβάνοντας το ηλιοβασίλεμα, που η αλήθεια είναι ότι ήταν αρκετά εντυπωσιακό. Η συνέχεια είχε ένα μοναδικό δείπνο, ειδικά για τα γενέθλια της Αλεξάνδρας, που σύμφωνα με την ώρα Ελλάδας είχαν ήδη έρθει όπως η ίδια επέμενε. Ύπνο και συνέχεια με special εορταστικό πρωινό στη σκηνή, αλλά και σε βενζινάδικο / ζαχαροπλαστείο. Τι λέει το φαγητό σας? Κατάλαβα. Φαγητάρα. Το καλύτερο δείπνο. Απ' τα λίγα. Και ειδικά για γενέθλια. Ψωμάκι. Πιπεριά. Και αυγό. Βασιλικό γεύμα. Πρωινό γενεθλίων, το ειδικό special ψωμάκι. Εορταστικό. 100% ολικής άλεσης. Φυστικό βούτυρο με σοκολάτα. Εντάξει, όχι ό,τι και ό,τι. Καφεδάκι, ολόζεστο, ολόφρεσκο. Τι άλλο θέλουμε? Τι άλλο θέλεις? Τίποτα. Τι άλλο θέλεις για τα γενέθλιά σου? Αυτός είναι ο εορτασμός. What? Βενζινάδικο που ήταν και ζαχαροπλαστείο πάνω στην Εθνική Οδό την ημέρα των γενεθλίων της Αλεξάνδρας. Μήπως θα παίξουμε κανένα τζοκεράκι? Τι φάση? Η συνέχεια είχε κι άλλη ευθεία, μπλόκα της αστυνομίας, Αργεντίνους οδηγούς που μας φτιάχνανε το κέφι με τις κόρνες και τις χαιρετούρες τους και άλλα μπλόκα, μέχρι που φτάσαμε στο επόμενο κάμπινγκ. Hola. De Grecia. Έχουμε αρχίσει ήδη να λέμε την Παραγουάιτσα, αλλά ένα πάρα πολύ ωραίο χαρακτηριστικό της Αργεντινής είναι ότι έχει πάρα πολλά κάμπινγκ παντού, δημοτικά, κοινοτικά, συλλόγων, και είναι πάρα πολύ φθηνά, decent, καλά είναι, δεν είναι άσχημα, και το χθεσινό μας βράδυ δεν ήταν καθόλου άσχημα. Εδώ πέρα την περάσαμε με τα σκυλάκια μας γύρω γύρω. Είχε λίγη φασαρία, μας πάσταν τα νεύρα, γαυγίζαν όλο το βράδυ, αλλά καθόλου άσχημα δεν ήταν, καθόλου άσχημα. Τι λέει, περνάμε καλά? Θέλουμε λίγη ακόμα ευθεία? Τι έχει? Πιτσιλιές που του ρίξαμε εδώ πέρα και εκεί. Πιτσιλιές. Ναι. Πάντως τα φοινικόδεντρα κόψανε λιγάκι εδώ. Δεν έχει. Το τοπίο είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον.
Και επειδή πολλοί λένε, άμα εγώ είχα λεφτά ρε φίλε, άμα είχα εγώ τα λεφτά τους, ξέρεις πού θα πήγαινα, μέχρι πού θα ταξίδευα. Λέω να σας δείξω Τα λεφτά μας. τα λεφτά μας. Πώς βγαίνει αυτό το ταξίδι. Βγαίνει έτσι παιδιά, με διανυκτερεύσεις ρομαντικές, κατά κύριο λόγο ρομαντικά πίσω από βενζιναδικάκια με τις νταλίκες και τα σκουπίδια και μερικά γουρούνια που θα τα ακούσετε να σκούζουν σε λίγο. Εδώ πέρα, καθόλου άσχημα, κανένα παράπονο για δωρεάν διανυκτέρευση δεν έχουμε. Και θα τη βγάλουμε με ό,τι υπάρχει στα σαμάρια. Δηλαδή, μακαρόνια, λίγο λάδι, λίγο σκόρδο και σάλτσα ντομάτας. Αλατοπίπερα κτλ. Έτσι βγαίνει το ταξίδι, παιδιά. Δεν βγαίνει αλλιώς. Καλά τα λέω. Και συνεχίσαμε την πορεία μας στο ίδιο μοτίβο, λίγο βαρετά, λίγη ακόμα ευθεία, μέχρι που βρήκαμε ένα πιο ενδιαφέρον μέρος. Το Ιτατή. Ποιος? Τι? Το Ιτατή. Το Ιτατή ήταν ένα μικρό χωριό, άντε βαριά κομμόπολη να το πούμε τώρα, να μην παρεξηγηθούν και οι κάτοικοι του. Έχει πληθυσμό κάτι λιγότερο από 10.000 κατοίκους. Βρίσκεται περίπου 70 χιλιόμετρα ανατολικά από την πρωτεύουσα του νομού Κοριέντες και απλώνεται πάνω στον ποταμό Παρανά, που είναι και το φυσικό σύνορο της χώρας Αργεντινή με τη χώρα Παραγουάη. Παρά το πολύ μικρό του μέγεθος, αυτό το χωριό είναι διάσημο και αποτελεί πόλο έλξης των πιστών της χώρας και όχι μόνο, γιατί το κέντρο του Κοσμή, η τεράστια βασιλική, αφιερωμένη στην Παρθένο Μαρία. Πάμε όμως να δούμε λίγα πλάνα από το ναό που όλοι με τόση αγωνία περιμένουμε να δούμε. Ωραίες οι εκκλησίες, όχι, δεν λέω, αλλά για εμάς το πραγματικό αξιοθέατο του χωριού ήταν αυτό. Όχι μέσα. Όχι μέσα. Αγόρια μου. Όχι μέσα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα έκανες όλα. Περίμενε. Μην γλύφεις. Δεν φάει. Όχι μέσα. Όχι μέσα. Θέλει να μπει μέσα τώρα πάρα πολύ.
Θέλει να μπει, το ξέρω κι εγώ θέλω να μπει σε γαμότο, αλλά θα γεμίσουμε τσιμπούρια όλοι. Να το ένα. Όλα καλά. Βέβαια τα δεσίματα με αυτά τα σκυλάκια στο ταξίδι μας και με ανθρώπους δηλαδή, αλλά κυρίως με σκυλιά, έχουν και ένα πολύ βαρύ τίμημα. Ειδικά με αυτόν το σκυλάκο είχαμε πολύ άσχημο αποχωρισμό. Μας πήρε από πίσω στο κυνήγι, μα πού πάτε, είμαστε οικογένεια, πού με αφήνετε. Κλάμα κι εμείς πάνω στον κίτσο, να μην μπορώ εντωμεταξύ να πάω και πιο γρήγορα. Ο σκύλος είχε και διπλάσια τελική από τη Βέσπα. Μας πήγε έτσι τρέχοντας όλο το χωριό, μέχρι που του την έπεσε μια άλλη συμμορία, μια άλλη αγέλη σκύλων και αναγκάστηκε να υποχωρήσει. Σαν σκηνή από ταινία ήταν ο αποχωρισμός μας. Συνεχίσαμε, στη μισή διαδρομή κλαίγαμε, αλλά μας έπιασε ένα ψοφόκριο, άλλο πράγμα, οπότε ξεχαστήκαμε γρήγορα γιατί το ένστικτο της αυτοσυντήρησης ήταν πολύ ισχυρότερο. Δηλαδή, ποια αυτοσυντήρηση? Αυτό το πράγμα δεν ήταν αυτοσυντήρηση. Αυτοκατάψυξη ήταν. Κάθε ώρα κάναμε διάλειμμα για ζεστό καφέ, όπου αυτός ήταν διαθέσιμος, και για λίγη ξεκούραση από το θόρυβο της μηχανής και του δυνατού αέρα. Αλλά δεν μας κάθονταν όλες οι στάσεις όπως ακριβώς τις περιμέναμε. Η ήσυχη στάση που λέγαμε. Πώς περνάτε, εσείς εκεί? Καλά? Και μετά ήρθε και η βροχή. Καταπληκτικά. Βροχή με κρύο. Το αγαπημένο μας. Πέρα από την πλάκα, παιδιά, το κρύο ακόμα και με βροχή είναι πολύ καλύτερο από το να πρέπει να φας την τρελή τη ζέστη στη μάπα. Να παλεύεις με την ηλίαση, να λιώνει και το μηχανάκι. Όχι. Χίλιες φορές κρύο, ψοφόκρυο, ακόμα και με βροχή. Αρκεί να μην βάζεις νερό εννοείται. Είτε να έχεις ένα καλό μπουφάν, ή ένα διάβροχο, ή σακούλες, δεν ξέρω. Πάρε μια ομπρέλα, ξέρω εγώ. Στην πορεία μας προς τον νότο, προς τον Buenos Aires, ναι, δεν σας το είπα αυτό, το σχέδιο για πολλοστή φορά είχε αλλάξει και έπρεπε να πάμε στο Buenos Aires σε συνεργείο, γιατί δεν νιώθαμε και πολύ άνετα με τον Κίτσο, όχι ότι είχε κάποιο συγκεκριμένο πρόβλημα, δούλευε, μια χαρά δούλευε, αλλά όχι μια χαρά για να τον εμπιστευτούμε και να συνεχίσουμε προς Βολιβία και μετά προς Περού, Εκουαδόρ, γενικά μέρη που εάν παθαίναμε το οτιδήποτε δεν υπήρχε ούτε μηχανικός, ούτε ανταλλακτικά, ούτε τίποτα. Στη διαδρομή μας λοιπόν προς τον νότο κάναμε και μια αρκετά διαφορετική διανυκτέρευση. Εγώ έχω ξενερώσει, ναι. Γιατί πρέπει να βγάλω όλη τη χύτρα τώρα. Τους μ' άρεσε σήμερα με το κρύο. Ναι, και εγώ δεν μπορώ να πω ότι δεν μ' άρεσε. Εντάξει, είναι λίγο περίεργη συναισθηματικά μέρα. Αλλά ταξιδιωτικά. Σου λείπει ήδη? Το φουφουκί. Ναι. Θες να κάνω στο βίντεο τώρα ειδικό εφέ που το ονειρεύεσαι, που θυμάσαι τις χαρούμενες στιγμές. Ειδικά πλάνα με χαρούμενες στιγμές, παρακαλώ. Ορίστε. Έχει και ωραίο ήχο εδώ. Σήμερα πέρασε
Πολύ γρήγορα. Βασικά πόσα κάναμε? 100-200 πάλι. 100... Κάναμε τόσο. 150 πρέπει να ήταν μέχρι το χωριό, το Βίγια αυτό. Και άλλα 27. 175-180 πρέπει να ήταν περίπου. Ίσως επειδή λόγω κρύου σφιγγόμασταν και... Είναι γρήγορα που είχες ανήκει. Μπορεί να πήγαινα ελαφρώς πιο γρήγορα, αλλά στο κοντέρ δεν έδειξε ούτε καν 80. Μέχρι 75 στο κοντέρ, δηλαδή 45 πραγματικά. Γιατί κλέβει και ένα 49%. Από μπαχαρικά τι θέλεις? Αλεπιπίπερο και κάρι. Αλεπιπίπερο και κάρι. Και αυτές έχουμε και κύβους, Δεν φάνει τίποτα. Ρε, κρύο έχει. Από λίγο μέχρι να έτσι να δέσει λιγάκι. Καυτερό. Ναι. Ωραία. Δεν θυμάμαι αν σας το έχω πει, αλλά σε αυτή τη φάση του ταξιδιού είπαμε να μην βασιστούμε σε ταξιδιωτικούς οδηγούς για το πού να πάμε, τι να δούμε, τι να φάμε, είτε σε έντυπη είτε σε ηλεκτρονική μορφή. Ξέρετε, αυτά τα site που γράφουν τα 25 απίστευτα μέρη που πρέπει οπωσδήποτε να δεις πριν κλείσεις τα μάτια σου. 30 πόλεις για να δεις πριν κλείσεις τα 30. Οι top 10 Instagrammable προορισμοί για το Μάιο του 2020. Μάλιστα. Σε λίγο θα το πηγαίνουν και με τη βδομάδα. Γιατί να μην το πηγαίνουμε και με τη μέρα δηλαδή. Και σήμερα Σάββατο προτείνουμε λίγη Ρώμη για εσπρεσάκι και τζελάτο δίπλα από τη Φοντάνα di Trevi. Ενώ για αύριο Κυριακή λίγη χαλάρωση στα Highlands της Σκωτίας κρίνεται απαραίτητη. Άλλο ένα. Ποιες χώρες είναι στις τάσεις Απρίλιος 2020? Έχει και κάτι τέτοιους αχαρακτήριστους θα τους χαρακτήριζα, που κάνουν μόδες με ολόκληρες χώρες. Είναι απίστευτοι. Ελλάδα θα πας πάλι? Δεν διαβάζεις καθόλου το blog μου. Είναι παθέ. Ρε πάτε καλά ρε. Παναγία μου κάτι πράγματα. Ούτε την προηγούμενη φορά δεν διαβάζαμε τέτοια πράγματα φυσικά, αλλά τότε είχαμε μια εφαρμογή δωρεάν στο κινητό και κάπως έτσι βρίσκαμε μερικά σημεία που είχαν ενδιαφέρον για μας και κανονίζαμε ανάλογα την πορεία μας. Τώρα όμως δεν έχουμε ούτε καν αυτή την εφαρμογή και το έχουμε ρίξει στο μιλητό, στο μπλα μπλα. Δηλαδή είμαστε ανοιχτοί σε προτάσεις από ντόπιους, από άλλους ταξιδιώτες, τουρίστες, γενικά σε πληροφορίες από κόσμο που συναντάμε στο δρόμο. Και κάπως έτσι μάθαμε ότι υπάρχει ένα πολύ ωραίο πάρκο, εθνικός δρυμός, National Park. Πώς το λέτε εσείς εκεί στο Λάντα? Ο φύλακας μας υποδέχτηκε στην είσοδο, χάρηκε και πάρα πολύ που μας είδε έτσι υπερφορτωμένους στο βεσπάκι. Τώρα χάρηκε, μας λυπήθηκε, τι να σας πω. Ήμασταν και οι πρώτοι Έλληνες που έβλεπε. Τι τιμή είναι αυτή κύριε πρέσβη και τα σχετικά. Και προσφέρθηκε να πάρει την Αλεξάνδρα και όλα τα πράγματα από το μηχανάκι γιατί η διαδρομή ήταν λέει αρκετά ζώρικη. Ρε στον Κίτσο τώρα αυτά. Στον Κίτσο. Αυτά ρε είναι βούτυρο στο ψωμί του ρε. Φυσικά του τα έδωσα όλα εννοείται, και τα πράγματα και την Αλεξάνδρα. Δεν είμαστε για τέτοια πράγματα τώρα, δεν είμαστε για τέτοιες περιπέτειες. Γεράσαμε με μία στις 2 μέρες, η μέση μου θέλει δυσκολιακό. Να πέσουμε κιόλας να μας μαζεύουνε με τα κουταλάκια. Δεν είμαστε για τέτοια πράγματα. Ciao. Πηγαίνετε μπροστά για να μην φάω τη σκόνη. Εντάξει, αν δεν διαλυθεί. Ναι. Για πείτε μας πώς είναι ο δρόμος. Πώς είναι ο δρόμος? Πολύ καλός, εντάξει. Θα βγούμε. Άνετα βγαίνουμε, άνετα.
Άνετα. Θα περπατήσω. Λίγη άμμο έχει. Όχι, δεν θα περπατήσεις. Απλά δεν ξέρω αν θα μπορείς να περπατήσεις μετά γιατί έχει πολύ λακκούβα. Ωραία είναι. Ωραία περνάμε τα προβατάκια. Και όντως το πάρκο ήταν γεμάτο με αυτούς τους φοβερούς τύπους, τα καρπίντσος, καπιμπάρα τα λέμε νομίζω στην Ελλάδα. Αλλά βασικά δεν έχει σημασία γιατί στην Ελλάδα δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Είναι, λέει, τα μεγαλύτερα τροχτικά στον κόσμο. Τα μεγαλύτερα ποντίκια. Άκου τώρα εκεί. Άκου τώρα εκεί. Βλέπανε το μηχανάκι να έρχεται κατά πάνω τους και δεν τους ένοιαζε, ρε. Δεν ξεκούναγαν. Δεν ίδρωνε τα αυτοί τους. Ούτε να φοβηθούν ούτε τίποτα. Δηλαδή, αν είναι να έχουμε ποντίκια στο σπίτι μας, ας έχουμε τέτοια. Τουλάχιστον να τα βλέπουμε, να τα ακούμε. Όχι, βλακία είπα τώρα. Φαντάζεσαι να έχεις τέτοιο ποντίκι στο σπίτι σου. Αυτό, ρε, δεν βγαίνει με τίποτα έξω. Εσύ πρέπει να φύγεις. Έχουμε καρπίντσος. Καρπίντσος, παιδιά. Έλα στοιχείο μου. Πού φας? Γιατί μας δείχνεις μόνο τον κόλλο σου? Έλα εδώ, βρε. Έλα ντιό, βρε. Έλα ντιό, βρε. Έλα ντιό, βρε. Βρε γλυκούλι. Διέτος ενοχλείς ο πολύ. Και μετά ήρθανε τα πιο τρελά. Το μέρος είναι γεμάτο με κροκόδιλους. Δίπλα στο δρόμο, πάνω στο δρόμο. Δείξε! Να το πρώτο μας γιακαρέ. Oh fuck. Οκ. Θέλει προσοχή. Πού ήρθαμε, ρε. Και να ξεκαθαρίσω κάτι πριν έχουμε στα σχόλια το γνωστό εξυπνάκια που θα μας γράψει Στέργιο, κάνεις λάθος, δεν είναι κροκόδιλοι, είναι αλιγάτορες, το γένος αλιγατορόσαυρους με μια ελαφριά συγγένεια προς τα καϊμάν από την πλευρά της μητέρας. Παιδιά, μη με αρχίζετε τώρα όπως με τα τυριά και τα κασέρια ή όπως με τα λαντικά και τα σαλάμια. Είναι όλα κασέρια, είναι όλα σαλάμια και είναι όλα κροκόδιλοι. Οκ. Και επίσης δεν θέλω να μάθω τις ονομασίες τους. Να τα φάω θέλω. Τα τυριά και τα σαλάμια. Και στην προκειμένη περίπτωση να τα δω. Τους κροκόδιλους. Πού είμαστε, φτάνουμε? Όλα καλά. Ναι, ναι. Και μπορούμε να βγούμε άνετα, αν δεν βρέχει. Το είδες? Τι έχει? Σκατά κάτω. Μποκατζά. Μποκατζά. Σ' αρέσει αυτή η λέξη? Μποκατζά. Η αγαπημένη μου λέξη. Μποκατζά.
Τον βρήκαμε. Τον βρήκαμε επιτέλους. Αγριεμένο. Αγριεμένος. Θέλω κοντινό λίγο. Τα δοντάκια που βγαίνουν από τη μύτη. Και μετά είπα να ανεβάσω το level της αδρεναλίνης στα ύψη και να ανέβω συνεπιβάτη στον Κίτσο. Να αφήσω την Αλεξάνδρα να οδηγήσει. Που εγώ συνεπιβάτης η πρώτη και η τελευταία φορά που υπήρξα ήταν πριν από 20 χρόνια όταν ανέβηκα στο ποδήλατο του φίλου μου του Θοδωρή. Χέστηκα πάνω μου και αυτό ήτανε. Ούτε σε ποδήλατο, ούτε σε πατίνι, ούτε φυσικά σε μηχανάκι δεν μπόρεσα να ξανανεύω. Δηλαδή ακόμα και σε αυτοκίνητο, αν δεν έχω όλο το ιστορικό του οδηγού, δεν μπαίνω μέσα που να με παρακαλάς. Φοβάται. Θα τα μεγάλα τα φοβάμαι εγώ τώρα. Τρίζουμε ολόκληρη. Ναι. Πίσω δεν ακούγονται τόσο αυτά τα τρεξίματα. Wow, είναι μεγάλο. Από πίσω του, από πίσω του. Πίσω του θα πάω, Ανοίγεις γκάζι. Περνάμε. Περνάμε. Κι άλλο, κι άλλο. Κι Δεξιά, άλλο εδώ. εδώ. Χαμός, χαμός. Εντάξει. Εντάξει. Κι άλλο έχει μπροστά νομίζω. Ναι. Για προχώρη. Βγήκαν να λιαστούνε. 2. Ναι, 2 και εδώ. Δεξιά, κοίτα. Εδώ πάω πάνω του, να το πατήσω. Όχι, μην το πατάς. Κοίτα. Έφυγε. Κι άλλος. Θα σε φάει βρε που πας. Εντάξει, απίστευτο. Και αυτός είναι μεγάλος. Αυτός είναι μεγάλος. Wow. Wow. Τα βγάζεις όλα αυτά, έτσι. Ναι. Τον βλέπεις ότι είναι στραβοδότης ο τύπος. Λακκούβες. Ας πήξουμε. Θα σας φάνε βρε. Πήγαμε με φόρα ότι θα μείνουμε τουλάχιστον 2 βράδια, παρόλο που δεν είχαμε τίποτα σχεδόν από φαγόσιμα. Είχαμε μονάχα λίγο ρύζι, ένα κρεμμυδάκι, κάτι διαλυμένα κράκερς. Τελικά όμως ένα βράδυ μείναμε μόνο. Ήτανε πανέμορφη εμπειρία να ακούς τώρα τα καπιμπάρα έτσι να τρώνε το καζονάκι τους. Πολύ ωραία κατάσταση, δεν είχε ούτε άνθρωπο, δεν είχε ψυχή, ούτε ηλεκτρικό, ούτε μία λάμπα το βράδυ, πίσα σκοτάδι. Αλλά μετά από 1-2 ώρες βαριέσαι. Δεν έχεις τι άλλο να κάνεις. Δεν έχει και σήμα το κινητό να πεις θα μπω λίγο στο ίντερνετ, να κοινωνικοποιηθώ, να βάλω τα stories μου, να μην ανησυχούν και οι ακόλουθοι. Μείναμε με την Αλεξάνδρα χωρίς να έχουμε τίποτα απολύτως να πούμε. Και ακούγαμε τα μασουλιτά του καπιμπάρα. Και όπως καταλαβαίνετε, σηκωθήκαμε το πρωί με την πρώτη ακτίνα του ηλίου, τα μαζέψαμε και την κάναμε. Είχαμε και πολλές πόρτες να ανοίξουμε στο Εύγα. Μάλλον έχουν τόσες πολλές πόρτες και φράχτες για να μην τους φεύγουν οι κροκόδιλοι. Τι να πω. Ελπίζω δηλαδή. Gracias. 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 Και όπως βγαίναμε, να σου πάλι ο φύλακας με τη γυναίκα του. Ήθελαν οι άνθρωποι να μάθουν πώς μας φάνηκε το πάρκο, γιατί μείναμε τόσο λίγο. Η αλήθεια είναι ότι δεν φύγαμε λόγω βαρεμάρας, αλλά λόγω καιρού. Πριν μπούμε, είχαμε δει την πρόγνωση του καιρού και έδινε βροχές. Εντάξει, να τον περάσουμε όλο αυτό το χωματόδρομο και την άμμο που είχε με τον Κίτσο φορτωμένο. Ανοίξαμε λίγο τον γκαζάκι, πετούσε, κανένα πρόβλημα. Αλλά τώρα να βάλεις μέσα στην εξίσωση και νερό, όχι, άστο καλύτερα, άστο. Δεν θα πάρω, ευχαριστώ. Τους είπαμε πόσο μας άρεσε το πάρκο, χαρήκανε κιόλας που μιλούσαμε και ισπανικά. Ρε, άμπλας Ισπανιόλ ρε. Και μας προσκαλέσαν να μείνουμε μαζί τους ένα βράδυ, να έχουν και αυτοί παρέα, να μας πούν και 2 πράγματα για τα μέρη τους.
Κάναμε λίγο κι εμείς τους δύσκολους στην αρχή, μα να μην σας βάζουμε σε κόπο τώρα. Μη σας γινόμαστε βάρος. 2 βράδια μείναμε τελικά. Ρε, hablas español, ρε. Mandioca se come mucho acá en esta... Sí. Es porque en Paraguay se come muchísimo la mandioca. No hay comida sin mandioca. Exacto. Comen más con mandioca que con pan, ¿no? Sí. Normal. Como que no estamos... Salud entonces para el video. Salud para el video. Salud. Salud! Giches. Salud. Γεια μας! Llamas. Cuando Llamas. brindamos, Llamas. sí. Llamas. Brindar es llamas. Es otra, usamos la misma palabra. Γίτσες! Γίτσες. Sí, apretado. La tapa de la olla después para que lleve. Nada de condimento. Ahí tenemos. No importa. Ahora Desayunando con los amigos griegos. Y con queso de campo. queso de campo, tortita. Queso de campo, torta frita. Y el condimento para pizza le da un poco más de picantón, ¿viste? Y el orégano, bueno, ya conocí el sabor del orégano, pero el orégano ocupo cuando no tengo otro condimento. Si te enfría el café ¿Y a vos qué te o importa? tomas frío. No. ¿Y a vos qué te importa? Le estás prestando atención Y y igual puede tomar, podés tomar. ella puede tomar igual. En Grecia toman café Frío. por 8 horas. Ah, Y- y acá mate. Ah, Nosotros ya igual. tomamos Sí, es acá el ritual de mate. mate. Siéntate. ¡Bravo! Dame la mano. ¡Bravo! Ahora. Se me cayó. La mano, dame la mano. ¡Bravo! Vení, siéntate. ¡Bravo! Πέρασαν τα 2 βράδια με την Γκριζέλντα, τον Δαβίδ, τη Μάο και τη Μωρίτα, ήταν πάρα πολύ όμορφα, αλλά όταν έκοψε η βροχή και ξαναβγήκε ο ήλιος, είχε έρθει η ώρα να μαζέψουμε όλα μας τα πράγματα και να συνεχίσουμε. Πήρε δρόμο, άφησε ο Κίτσος μέχρι που μας πήγε στο χωριό, στη γενέτειρα του Χουάν Ραμόν του Ρότσα, του Γιάννη του Μπουμπλή, για όσους γνωρίζουν από ελληνικό ποδόσφαιρο. Όσοι δεν γνωρίζετε την ιστορία, γκουγκλάρετε τι παιδιά, δεν φαντάζεστε τι κόλπα έκαναν και πιστεύω ακόμα και τώρα κάνουν οι ομάδες για να κερδίσουν ένα πρωτάθλημα. Φτάσαμε σούρουπο στο κάμπινγκ, αν μπορεί να το πει κανείς κάμπινγκ, πιο πολύ ένας χώρος ήταν, ένας χώρος να παρκάρεις, ένας χώρος να βάλεις τη σκηνή σου και να βγάλεις το βράδυ, απλά. Δεν είχε ούτε τουαλέτες, ούτε τίποτα, καμία υποδομή, αλλά όλα αυτά δεν μας ενδιέφεραν καθόλου μα καθόλου. Γιατί σημασία για εμάς είχε που ξαναβλέπαμε επιτέλους με την Αλεξάνδρα ένα μέρος στο οποίο είχαμε κάνει μία από τις πρώτες μας διανυκτερεύσεις στη σκηνή.
Η τρίτη μας νύχτα στη σκηνή ήταν, νομίζω, όταν πρωτοξεκινούσαμε το ταξίδι μας παρέα. Τώρα μιλάμε για πίσω στο 2015. Και το μέρος ήταν φανταστικό. Σειρά είχε το κάμπινγκ που είχαμε κάνει τη δεύτερη μας διανυκτέρευση το 2015, μετά αυτό που κάναμε την πρώτη μας διανυκτέρευση το 2015 και ούτω καθεξής. Αφού ξέραμε τα μέρη και τους ανθρώπους από την προηγούμενη φορά, γιατί να μην περάσουμε, να πούμε και ένα γεια. Εντάξει, σήμερα παγώσαμε. Πάνω από 10 βαθμούς δεν έχουμε δει εδώ και 2 μέρες. Το έχουμε δαγκώσει. Πάμε μέσα να πιούμε ένα καφεδάκι, να ζεσταθεί το κοκαλάκι μας. Τι να πάρουμε? Τι έχει? Μεδιαλούνα. Τι θέλεις? Κάτσε να ντυθώ. Εγώ έχω κάτσει στο μηχάνημα με τα χέρια, εκείνο που φυσάει ζεστό αέρα. Έκατσα ολόκληρος από κάτω. Έκατσα ολόκληρος για 5 λεπτά μέσα στο... Έτσι, τα λέγατε με το μηχάνημα. Ναι, ναι. Κρύο. Μιλώντας για ανθρώπους, δεν θα ήταν ευγενικό να μην περάσουμε για ένα κρασάκι και από την Τζάρο και τον Ροσέντο, που μας φιλοξένησαν όχι μία, αλλά 2 φορές, μία στο ανέβασμα το 2015 και μία ακόμα στο ανέβασμα που έκανα μόνος μου το 2016 πηγαίνοντας να αφήσω τον Κίτσο στη Βραζιλία. Salud, no vale, vacío el vaso. ¿Lo tomas? Que te va a salir por lo menos. La tarta motera. Τάρτα μοτέρα. No me robes la receta, Este no se roba. No te va a salir igual que la mía. Acá hay harina, queso, cebolla, κρεμμύδι huevo. και αυγά και αλεύρι. No sé. ¿Cómo voy a solucionar? Πώς είναι? Y de sal me salió. Καλό. Llevar la receta a Grecia. No me robes la receta. Bueno, No. vos podés llevar la receta, pero este no va a... ¿Ah? Δύο μέρες ταξίδι μας είχε μείνει μέχρι τα σύνορα, θέλαμε να κάνουμε και ένα πέρασμα από την Ουρουγουάη. Η διαδρομή δεν είχε τίποτα απολύτως το ενδιαφέρον. Αυτοκινητόδρομος, βαρετός, ευθεία. Εκτός από κάτι πολύ περίεργες κίτρινες ταμπέλες, οι οποίες γράφανε κάτι για μια Μαρία Ρεχιονάλε. Τις οποίες ταμπέλες τις βλέπαμε ανά 2 χιλιόμετρα για 400 χιλιόμετρα τώρα. Και από ό,τι καταλάβαμε τώρα διαφήμιζαν κάτι, κάποιο μαγαζί που είχε ντόπια προϊόντα, φαγόσιμα, ρούχα, τα πάντα. Σαν να λέμε τώρα ότι κατεβαίνεις Αθήνα
Και για όλη τη διαδρομή βλέπει συνέχεια την ίδια διαφημιστική πινακίδα. Ξανά και ξανά και ξανά. Εάν βλέπεις παντού Αλπαμάγιο, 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 Αλπαμάγιο για 500 χιλιόμετρα, μετά δεν θα πας να αγοράσεις μια σκηνή από το Αλπαμάγιο. Ακόμα και δεν έχεις κάνει ποτέ στη ζωή σου κάμπινγκ. Έτσι την πατήσαμε κι εμείς. Είπαμε δεν φεύγουμε από Αργεντινή αν πρώτα δεν δούμε τη Μαρία τη Ρεχιονάλες. Να τη συγχαρούμε για το promotion, ρε παιδί μου. Τόσο πετυχημένο marketing δεν έχω ξαναδεί ποτέ μου. Αυτή είναι η Μαρία, τη βλέπεις. Τι έχει κάνει, κιόλα. Τι έχει κάνει. Νουές πεκάν έχει. Κέσο, μουσική. Κέσος. Παν κασέρο. Έπρεπε να σταματήσουμε. Αλφαγόρες, να πάρουμε λίγο ψωμί τουλάχιστον. Σερβέσα αλεμάνα. Θες να πάρουμε και ένα πρόβατο. Ναι, ναι. Τώρα τα αγοράσω όλα. Να σου λέω τα ζώα που έχει. Για πες. Έχει πάπια. Έχει κάποιο άλλο ζωάκι που δεν είμαι σίγουρη. Έχει κάποιο ειδικό κουνέλι. Έχει καρπίντσο. Καπιμπαράκι. Έχει γιακαρέ. Έχει νιαντού. Κροκοδιλάκι δηλαδή. Κροκοδιλάκι, ναι. Έχει στρουθοκάμιλο. Έχει αγριογούρουνο. Έχει ένα που δεν είμαι σίγουρη ποιος το καλό είναι. Έχει γάλο. Έχει ελάφι. Μοσχάρι. Πρόβατο. Μπούφαλο. Κάτι που δεν ξέρω αν θέλω. Ναι, τατού μουλίτα. Αρμαντήλο. Αρμαντήλο, ναι. Στα ελληνικά. Τέλος πάντων. Πέρδικα. Γιάμα. Κουνέλι. Τσιβίτο που δεν είμαι σίγουρη τι είναι. Τερνέρα, τι άλλο. Τα πάντα. Τα πάντα. Ό,τι είναι το κάνουμε με σκαβέτσα. Βίνο, ακά, μαρμελάδα. Μαρμελάδες έχει, ναι. Μαρμελάδες. Και γουαγιάο. Φρουτίγια, γουαγιάβα, ποτηράκια, ασέιτε. Έτυχε η διαφήμιση της Μαρίας όσο Εντάξει, πάει, έτσι. ναι. Της το είπα. Της λέω εντάξει. Δημιουργεί τέτοια περιέργεια. Λέω αφού σταματήσει την περιέργεια από ένα σημείο και μετά. Λέω δεν τη χάλω. Μα άμα βλέπεις διαφήμιση για 300 κάτι χιλιόμετρα. Ναι. Πινακίδα, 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 δεν γίνεται. Και μετά από τα ψώνια που κάναμε έπρεπε να βιαστούμε να συνεχίσουμε το ταξίδι μας και να πάμε στα σύνορα πριν κλείσουν. Γιατί για να είμαι ειλικρινής, όλες τις φορές που περνάμε σύνορα δεν είμαστε και πολύ συνεπείς με την ώρα και έχουμε πάντα πρόβλημα. Αλλά για να είμαι ακόμα πιο ειλικρινής, ψέματα. Ποτέ δεν έχουμε πρόβλημα με την ώρα. Είμαστε πάντα συνεπείς στην ώρα μας. Απλά δεν έβρισκα έναν πιο ωραίο τρόπο για να σας περάσω ωραία στους τίτλους τέλους. Αλλά δεν πειράζει. Θα μάθω. Πού θα πάει. Την επόμενη φορά. Τίτλοι τέλους τώρα. Καλά, εμείς περνούσαμε κάθε τρίμηνο τα σύνορα, οπότε είχαμε ετοιμάσει όλα τα χαρτιά που χρειαζόμασταν. Πέρασαν τα Η διαδρομή δεν είχε τίποτα απολύτως το ενδιαφέρον. Αυτοκινητόδρομος, βαρετός, ευθεία, αέρια. Εάν βλέπεις παντού αλπαμάγιο, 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 αλπαμάγια. Μάγια, μάγια, μάγια. Bravo, siéntate, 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 siéntate. Bravo. Muy bien. Muy bien. Τι φτιάχνουμε εκεί? Πλέκο πουλοβεράκι για ένα μικρό σκυλάκι. Γιατί και αυτό έχει δικαίωμα να μην κρυώνει. Πώς να μείνουμε εδώ? Μαούλα, έχει δείξει λίγο. Αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Το παίρνεις και κάνεις τσιμπομαγούλι. Πού πάμε? Να μην χάσω τη φόρα. Α, εδώ είναι τα μπάνια. Εδώ είναι τα μπάνια. Απλά ένα χίλιο.
Όχι, εκεί τι είναι, έχει πηδές. Δεν με ενδιαφέρει. Βρε! Ακόμα εδώ είστε, βρε! Το φτάσατε μέχρι το τέλος, βρε θηρία. Μπράβο. Καμιά άλλη δουλειά δεν έχουμε να κάνουμε, Λοιπόν, αφού σας άρεσε αυτό το βιντεάκι, αν θέλετε μπορείτε να μας βοηθήσετε να συνεχίσουμε να κάνουμε κι άλλα βιντεάκια, να αράζετε εσείς τον καναπέ σας και να μην χρειαστεί να ταξιδέψετε ποτέ. Τα παιδιά από το World Vespa το κάνουν πολύ καλύτερα. Πού να τρέχεις τώρα, δεν βαριέσαι. Εδώ από κάτω έχουμε βάλει το link, το πατάτε και μπορείτε να κάνετε μια πολύ μικρή δωρεά στο κανάλι μας, έστω και 1 ευρώ. 1 ευρώ. 1 ευρώ εδώ για μας είναι σαν 10.000 ευρώ, είναι τεράστια βοήθεια για μας. Και δεν είναι μόνο το ποσό, είναι η κίνηση που μετράει περισσότερο. Μια άλλη κίνηση που μπορείτε να κάνετε είναι να γραφτείτε στο κανάλι μας και να πατήσετε πάνω στο κουδούνι για να ειδοποιήσετε το αν ανεβάζουμε βιντεάκια. Μπορείτε επίσης να μας γράψετε ένα σχόλιο, γράψτε μας κάτι. Στείλτε μας τα χαιρετίσματά σας, την αγάπη σας, τις απορίες σας, οτιδήποτε. Μπορείτε να πατήσετε like και να μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας, με τους συγγενείς σας, με τους αγαπημένους σας ανθρώπους. Έχω αυτό το βιντεάκι από World Vespa. Θες λίγο? Τι άλλο θα πω, κυρίες μου και κύριοι? Τι άλλο θα πω μέχρι να με κλείσετε ή μέχρι να με κλείσει κάποιος από εδώ, από τους συνεργάτες μου, πίσω από την κάμερα? Ακούει κάποιος? Συνεργάτες? Ας με κλείσει.